ξεκινήσουμε την πορτοκαλόπιτά μας με τα φύλλα, τα οποία θα πρέπει να ξεραφούν για να μην είναι πολύ νιανιά μέσα η πορτοκαλόπιτά μας. Τι θα κάνουμε? Θα τα διπλώσουμε έτσι όπως είναι το πακέτο, δεν μας νοιάζει και να είναι χάλια, και θα τα κόψουμε λωρίδες. Λοιπόν, αφού τα κόψαμε λωρίδες, θα πάρουμε ένα ταψί και θα τα τινάξουμε έτσι, να τα βάλουμε όπως να είναι μέσα, ανακατεμένα. Προσπαθήσουμε να μην είναι κολλημένα το ένα με το άλλο. Και θα τα βάλουμε στο φούρνο στους 180 βαθμούς για 10 με 15 λεπτά μέχρι να ξεραθούν. Ίσως χρειαστούν να τα ανακατέψετε και λίγο ενδιάμεσα. Μέχρι να ψηθούν τα φύλλα μας, πάμε να φτιάξουμε το σιρόπι που θέλουμε για την πορτοκαλόπιτα, γιατί πρέπει να είναι κρύο. Ρίχνουμε τη ζάχαρη, το νερό, και τα αφήνουμε λίγο να πάρει μια βράση. Μόλις αρχίσει λοιπόν να βράζει, ρίχνουμε και το χυμό από το πορτοκάλι και θα τα αφήσουμε για 5 λεπτά να βράσουν όλα μαζί, να δέσουν. Αφού έβρασε λοιπόν το σιρόπι μας, το αποσύρουμε τώρα από τη φωτιά για να κρυώσει πάρα πολύ καλά. Πάμε να φτιάξουμε λοιπόν τώρα το μείγμα μας. Θα ρίξουμε το γιαούρτι. Το σπορέλαιο. Το χυμό από το πορτοκάλι. Τη ζάχαρη. Τα αυγά, το ξύσμα, το baking powder και τις βανίλες. Και ανακατεύουμε. Αφού έχουν ενωθεί πάρα πολύ καλά τα υλικά μας, θα ρίξουμε τώρα τα φύλλα μέσα. Θέλω να δείτε τι ωραία και τραγανά που έχουν γίνει μέσα σε 10 λεπτά στο φούρνο. Δεν τα ρίχνουμε όλα μαζί, τα ρίχνουμε λίγα λίγα για να μην κολλήσουν μεταξύ τους και γίνουν μία μάζα. Συνεχίζουμε έτσι τη διαδικασία μέχρι να βάλουμε όλα τα φύλλα. Το μείγμα μας τώρα είναι έτοιμο, έχουν μουσκέψει πάρα πολύ καλά όλα τα φύλλα. Θα πάρουμε τώρα ένα ταψί. Το συγκεκριμένο ταψί που έχω εγώ έχει διάμετρο περίπου 30 εκατοστά. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι ταψί θέλετε. Το έχω λαδώσει πάρα πολύ καλά
και στα τυχώματα και θα ρίξουμε τώρα μέσα το μείγμα μας. Θα απλώσουμε έτσι πάρα πολύ καλά το μείγμα μας για να πάνε παντού και τα φύλλα, μην είναι μαζεμένα σε ένα σημείο. Και θα το ψήσουμε στους 170 βαθμούς για μισή ώρα περίπου, μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρυσαφένιο χρώμα. Καλή επιτυχία! Η πορτοκαλόπιτά μας είναι έτοιμη. Πάμε τώρα να την τρυπήσουμε για να μπορέσουμε να ρίξουμε το σιρόπι και να πάει παντού. Ρίχνουμε τώρα και το σιρόπι μας. Και θα τα αφήσουμε τώρα μέχρι να τραβήξει πολύ καλά το σιρόπι μας, έτσι 2 ωρίτσες, και καλή μας επιτυχία.